παλαιοχριστιανικούς τάφους στη χώρα, στην Ελλάδα. Θες να το πω εγώ. Το λεξικά είναι έτσι. Ουρούν πρέπει να είναι μάγκα, εδώ απ' έξω. Πάμε. Καλησπέρα. Βρισκόμαστε στο σπήλαιο του Αγίου Νουφρίου, στις κατακόμβες του Αγίου Νουφρίου. Είναι ένα από τα δύο πιο παλαιοχριστιανική τάφη στην Ελλάδα. Χρησιμοποιήθηκαν και επί βυζαντινής εποχής για τάφους, λόγω του ότι ο βράχος είναι μαλακός, είναι πορόδες και μπορούσαν να το σκάψουν ώστε να τον κάνουν τάφο. Θα σας δείξουμε κάτω, είναι γεμάτο τάφο, αυτή τη στιγμή είμαστε πάνω σε τάφος. Και ήρθαμε εδώ για να το εξερευνήσουμε, λόγω του ότι έχουν θαυτεί πολλοί άνθρωποι εδώ πέρα πάρα πολλές εκατοντάδες χρόνια. Και ήρθαμε να δούμε τι είναι αυτές οι κατακόμβες. Βασικά εμείς ήρθαμε για τις αναφορές πιο πολύ για πολλούς ερημίτες εδώ και ιστορίες με νεκρούς που υπάρχουν από τους ντόπιους. Ήταν πολύ δύσκολο να το βρεις αυτό το μέρος από οποιαδήποτε πηγή και να το ψάξεις. Πείτε μας και λίγο, άμα θέλετε στα σχόλια, κάτι άλλο που μας απασχολεί εμάς. Αν θέλετε την κάμερα να συνεχίσουμε να την έχουμε έτσι όπως την έχουμε σε όλα μας τα βίντεο, ή θέλετε full screen, χωρίς δηλαδή την κάμερα που φαίνεται κυρίως Παναγιώτης. Δίστανται οι απόψεις, άλλοι θέλουν να βλέπουν και την αντίδραση του Παναγιώτη και να ξέρουν ανά πάσα στιγμή που είναι, τι βλέπει και τι κάνει. Άλλοι θέλουν full screen. Θα το συγκρίνουμε ανάλογα τα σχόλια ή θα το συνεχίσουμε έτσι όπως το κάνουμε ή θα το έχουμε μόνο full screen. Αυτό άμα μπορείτε να μας βοηθήσετε λίγο. Να πούμε ότι πίσω από την κάμερα είναι ο Αλέξης. Καλησπέρα. Είστε πάλι μαζί μας. Γεια σου Αλέξη. Γεια σας παιδιά. Ο Αλέξης από πίσω του αυτή τη στιγμή εμείς δεν βλέπουμε, γιατί έχουμε και τα φώτα. Ακούει θορύβους και εμείς τους ακούμε. Κάτι σαν σύρσιμο, κάτι... Σύρσιμο εγώ ακούω, παιδιά. Ναι. Σύρσιμο. Τέλος πάντων, θα φανεί ότι είναι. Πάμε να συνεχίσουμε. Ναι. Φύγαμε. Πάμε. Λοιπόν, βλέπετε το σπήλαιο όπως είναι. Βλέπετε και εδώ έχει όλο τάφος. Έχει κάποιες αγιογραφίες μέσα, από ό,τι λένε οι πληροφορίες. Εδώ είναι ένας μεγάλος τάφος που έχει κόκαλα μέσα ακόμα. Στην τρύπα. Να. Προσέχετε που πατάτε μόνο παιδιά, γιατί δεν ξέρετε που θα βρεθείτε. Θα σας δείξουμε τις φωτογραφίες. Έβγαλα 2 φωτογραφίες εγώ τώρα καλές, θα σας τις δείξουμε στο βίντεο. Τι έχει? Κόκαλα. Μην πιάνεις, μην πιάνεις. Έχει κόκαλα μέσα. Τα βλέπεις? Όχι. Εκεί που σημαδεύεις. Νάτα. Α. Ναι. Ναι, έχει ακόμα κόκαλα μέσα. Σκέψου πόσο ετών κόκαλα είναι αυτά. Εδώ αριστερά βλέπω δωμάτιο. Βλέπω χαραγμένα πράγματα. Α, πάει και εδώ. Μισό λεπτάκι Παναγιώτη να πάμε μέσα άμα είναι και να σου πω. Κάτι γράφουν εδώ. Τι έχει μέσα? Ναι. Γεμάτο τάφος είναι. Εδώ λένε ότι είχε πολλές αγιογραφίες, αλλά πριν αρκετά χρόνια το χρησιμοποιούσαν κάποιοι κτηνοτρόφοι το μέρος αυτό. Είχε πάρει κάποια φωτιά το σπήλαιο. Τώρα πως είχε πάρει φωτιά το σπήλαιο δεν ξέρω. Τι λένε πληροφορίες λέω. Και σβηστήκαν αρκετές αγιογραφίες. Κοίτα εδώ. Walking Μεσσηνία. Μέρα μπορεί να έχουν έρθει και οι τουρίστες. Βράδυ είναι το θέμα πηγαίνει.
Λοιπόν, θέλει πολύ προσοχή που πατάμε γιατί είναι όλο τρύπες και όχι μόνο τρύπες, μην βαρέσουμε και κανένα κεφάλι. Ένα ποντίκι. Ναι, πάμε. Είναι έτσι το σπήλαιο από πίσω. Ειδικά εκεί βάζανε κεράκια στους τοίχους, βλέπεις. Εκεί λες. Ναι. Ειδικά βάζανε κεράκια. Και λογικά εδώ μέσα που θα μπούμε τώρα, λογικά κάποιους μεγάλους τάφους είναι. Για λείψανα. Το κεφάλι σου ψηλέ. Λογικά και εδώ βάζανε κεριά. Εν μεταξύ από τις τρύπες βγαίνουν παντού βρωμούσες, δε φίλε. Τι λέει η ημερομηνία πίσω σου? 1964. Εδώ, Ναι, 1916 γράφει. 16 γράφει. Ναι. 1900 ή 1964. 1964, έχεις δίκιο. 1964. Πάμε η θερμοκρασία. 25 βαθμοί. 25 βαθμοί, εγώ έχω υδρώσει. Καλά γίνει. Α, τι έχουμε σκαλίσει εδώ. Αρκαδία, Βάγκο, Αρκαδίας, Κωστόπουλος. 1965. 45. 1965. 64 πίσω, 65 εδώ. 1960 εδώ. Ναι. Το χρησιμοποιούσαν και ως ασκηταριό το μέρος αυτό, εκείνη την περίοδο. Έχεις βάλει MF. Το άνοιξα τώρα έτσι για τις πρώτες. Δεν έχουμε κάνει κάτι. Ναι, είναι όντως ο βράχος πολύ μαλακός. Είναι πορόλιθος. Ωραία. 1961, ναι. Εδώ σίγουρα κάποιος έμενε και έχει μείνει για πενταετία τουλάχιστον εδώ μέσα. Έχει γράψει όλες τις χρονιές. Και από εδώ λογικά κάπως θα ανέβαινε. Αυτό τώρα είναι η φίλη σάμπρα. Ποιο? Μέσα, η φίλη σάμπρα. Νομίζω σάμπρα. Πάμε από εκεί. Δεν έχω δει. Δεν έχω δει κάποια ένδειξη ακόμα. Εδώ τουλάχιστον που ήμασταν. Πάμε να συνεχίσουμε και θα κάνουμε συνεδρίαση. Ναι. Με πολύ προσοχή εκεί που θα μπούμε τώρα, ρε. Ναι. Εδώ έτσι. Πού κάσες είναι αυτά τα ξύλα. Α, πάει μέσα, βάθος, Εδώ κοιτάξτε.
ανοίγει πάλι. Είναι δύσκολο το να περπατήσεις εδώ πάνω και με την κάμερα να με την κουνάω, οπότε συγχωρέστε με. Όπα ρε. Βλέπετε πως είναι. Εγώ νιώθω πιο βαρύ το κλίμα εδώ. Είναι, Η ναι. ατμόσφαιρα. Εδώ και εγώ νιώθω κάπως, παιδιά. Κοίτα λίγο. 1955. Α, εδώ έχει γεωγραφίες. Πρόσεχε. Τι έγινε ρε? Όχι, όχι, εντάξει. Πολύ είναι, πολύ είναι. Νομίζω ότι είναι περίεργο. Πρόσεχε μην παραπατήσεις και πέσεις. Εδώ έχει γεωγραφίες, βλέπετε. Ναι, έχει και εικόνες εδώ. Α, όντως, ναι. 1926. Πόσο παλιό είναι αυτό? Εδώ έχει κόκαλα, παιδιά. Τι βλέπετε τις γεωγραφίες? Έχει και εικόνες εδώ. Εν τω μεταξύ, εδώ κοιτάξτε, αγιογραφία έχει ξεφτύσει όλο το πρόσωπο και έχει μείνει τα μάτια, η μύτη και το στόμα. Βλέπεις? Ναι, όλες έτσι μείνανε. Ναι, ναι. Μάλιστα. Παιδιά, αυτό είναι ένα αρχαίο νεκροταφείο. Εδώ έχει... Εγώ το καταλαβαίνω κάποια άβρα εγώ. Να πω την αλήθεια. Κορνίτσες εδώ. Εδώ έχει κόκαλα πολλά. Ναι. Ναι. Εδώ πέρα δεν σου κάνει παράξενο ότι έχει σκιστεί μόνο ο Άγιος και η εικόνα είναι η υπόλοιπη ανάγγελτη. Έχει σκιστεί μόνο ο Άγιος, κοίτα. Έχουν φύγει άγγιλες. Έχει φύγει μόνο ο Άγιος από τη φωτογραφία. Ναι, Το βλέπεις? ναι, ναι. Μόνο, δηλαδή το περίγραμμά του όλο. Όλο και η εικόνα γύρω γύρω είναι κομπλέ. Μόνο εγώ έχω ιδρώσει. Όχι, το κλίμα Κάνει, είναι βαρύ εδώ, ναι, ούτε να ναι. ανασάνεις δεν μπορείς καλά. Πρώτα και εδώ μια θερμοκρασία. Πάνω, φωλιά είναι. Ναι. — 25 βαθμοί. Το EMF τι λέει, Βασίλη? Εδώ δεν έχω βάλει ακόμα, Μμμ. αλλά παρατήρησα και τη δίπλα εικόνα. Ότι λείπουν τα πρόσωπα από τους Αγίους, μόνο τα πρόσωπα. Ναι. Έχουν φύγει τα πρόσωπα. Γενικά για να ανέβουμε εδώ πάνω έχουμε ρίξει πολύ περπάτημα, πολύ σκαρφάλωμα, πολύ πέρασμα από δύσβατα σημεία. Κάποιες φορές λέγαμε δεν περνάει, θα τα παρατήσουμε. Συνεχίσαμε. Τελικά το βρήκαμε. Εγώ βγαίνω να πάρω λίγο αέρα γιατί κάνει πολύ ζέστη μέσα. Αυτό είναι το σπήλαιο. Είναι φοβερό. Και από εδώ που πάει? Τίποτα, είναι το κομματάκι από εκεί και βγαίνει στο Βασίλη. Α, ναι. Θα τα από πίσω κάπου. Ναι, ακούμπατε εδώ πέρα.
Να δοκιμάσουμε και τη θερμική, λες. Ναι, εννοείται. Λοιπόν, βγάλαμε τη θερμική. Έχουμε στήσει και το EMF εδώ. Θα δούμε αν θα πιάσει κάτι και η θερμική. Κοιτάξτε εδώ. Βασίλη, πάει και πάνω. Βλέπω κάτι σκαλιά απέναντι. Ή πάει στην περίφραξη και τέλος. Μάλλον σαν είσοδος είναι. Α, Αν δεν απατάνε. Αν δεν μας πάνε τα τσακάλια σε λίγο. θα δοκιμάσουμε και το EVP. Θα βάλουμε να δούμε αν θα μπορέσουμε να πιάσουμε κάποιον ήχο. Αλέξη, μπορείς να έρθεις κοντά μου. Γύρνα. Θα μας πάνε. Σαγόνι δεν θα μείνει. Λοιπόν. Έστω και αυτό στο βίντεο, ξαφνικά αρχίσαν τα τσακάλια. Εγώ θα το πω στο βίντεο. Τα τσακάλια ξαφνικά ξεκίνησαν και ουρλιάζουν. Και με το που το είπες σταμάτησε. Και με το που το είπα σταμάτησαν. Λοιπόν, η ώρα είναι 3 παρά 10. Βρισκόμαστε στις κατακόμβες του Αγίου Ονοφρίου, στους τάφους, και θα ξεκινήσουμε μια συνεδρία. Ωραία, γράφει. Κλείνω φακό, Βασίλη. Να δουλεύει και η θερμική σου καλά. Πρόσεχε μόνο μην κυκλοφορείς πέρα δόθε και θα πέσει κανένα τάφο. Πέσε και εσύ, Αλέξη, κάτι σε ένα σημείο. Λοιπόν, να κάτσω εγώ εδώ και θα αφήσω. Θες να βάλεις εδώ παταγό που είναι επίπεδα. Όχι, κάτσε να το αφήσω εδώ. Εδώ. Λοιπόν. Υπάρχει κάτι εδώ μαζί μας? Θέλεις να μας μιλήσεις? Βρίσκεται κάτι εδώ ακόμα? Σε αυτό το χώρο? Θες να επικοινωνήσεις μαζί μας?
Βασίλη, πάω ένα λεπτό. Το αμάξι. Όχι. Πάω ένα λεπτό στο από εκεί σπήλαιο, μόνος μου, Ναι. να δω πώς αλλάξει κάτι. Περίμενε. Τι έγινε. Την έβγαλα, νόμιζα την έβγαλα λίγο αργά. Ήταν μια σκιά λέω, μέσω της θερμικής. Δίπλα από το EMF. Το EMF δεν άνοιξε. Δεν ξέρω αν ήμουν εγώ, αλλά το είδα μέσω της θερμικής, οπότε δεν ήμουν εγώ σίγουρα. Τι σκία. Ανθρώπινη. Ένα λεπτό. Ήτανε μεγάλη όσο κρατάει το σπήλαιο. Ήτανε μαύρη σκιά. Μμμ. Αν ήταν ανθρώπινη θα ήταν κόκκινη. Πώς είναι το χέρι μου. Μια φορά μου θες να βγει το mod αυτό. Οπότε παίρνω το EVP εγώ και πάω από εκεί, εντάξει. Πάρε το EVP. Να κάτσω μήπως κάτσω μόνος μου και το επηρεάσω λίγο. Θες ασυρμάτους. Ε, Θα μπεις μέσα στο δωμάτιο. ναι. Ωραία, για να μην φωνάζουμε πολύ δυνατά. Να μιλάμε, να κρατήσουμε χαμηλόφωνα. Θες να πάρεις ένα ασύρματο μαζί σου. Και να μας πεις, αν θες να μας πεις κάτι. Ωραία, λοιπόν. Θα πάρω το EVP μαζί μου. Ναι. Το ένα. Το άλλο θα το αφήσω εδώ στα παιδιά. Μην τυχόν γίνει κάτι. Θα κάνουμε και εμείς συνεδρία μόλις φύγεις. Μόλις πας από εκεί τελείως. Μπορείτε και εσείς να κάνετε μια συνεδρία. Θα πάω εγώ στο δίπλα σπήλαιο, μόνος μου, μήπως το επηρεάσω. Ακούστηκε κάποιος θόρυβος. Δεν ξέρω, κάτι ακούω. Κάποια βαβούρα ακούω. Και θα μιλάμε από τους ασυρμάτους. Άμα χρειαστεί. Αν χρειαστεί κάτι, Ας τους πάρουμε μαζί. να μην φωνάζουμε. Ναι. Όχι τίποτα άλλο. Έχουμε ανοίξει τους ασυρμάτους. Για κάποιο λόγο κάνει παρεμβολές το ένα. Ω. Είδες που κάτι πήγε να πει. Ναι, το ξέρω από μόνο του. Κάτι πήγε να πει ασύρματος. Χωρίς να πατάω. Εγώ ήμουν σε Μ' ακούς διαφορετικές... τώρα. 1, 2, 1, 2. Ωραία. Λοιπόν, Το θες αυτό. όχι κάτι σε το έχω φακό. Οπότε, έχω αφήσει το ένα EVP στα παιδιά. Παίρνω και εγώ το άλλο. Και πάω από εκεί, ναι. Παίρνω και ένα EMF, να έχω και εγώ ένα EMF από εκεί. Έχουν και τα παιδιά εδώ ένα EMF. Θερμική κάμερα. Οπότε πάω από εκεί. Ένα νεκρό ποντίκι. Εδώ μέσα κάνει πολύ ζέστη. Λοιπόν, ανοίγω το EMF. Ωραία, θα το αφήσω εδώ. Λοιπόν, το EVP θα το βάλω εδώ, καταγράφει. Λοιπόν, η ώρα είναι 3. Βρίσκομαι μόνος μου σε ένα από τα δωμάτια, σε μία από τις κατακόμβες. Έχω στήσει ένα EMF. Υπάρχει κάτι εδώ κοντά μου. Μπορείς να μου μιλήσεις αν θέλεις.
Είμαι εδώ για να μου μιλήσεις αν θέλεις. Μπορείς να πλησιάσεις τη συσκευή. Αυτό το σπήλαιο έχει ιστορία χιλιάδων χρόνων. Έχουν θαυτεί εκατοντάδες άνθρωποι εδώ. Υπάρχει κάτι που έχει μείνει πίσω στον κόσμο αυτό. Αν θέλεις μπορείς να μου δείξεις την παρουσία σου ή να καταλάβω ότι είσαι κοντά μου. Αν πλησιάσεις θα το καταλάβω. Ή κάνε ένα χτύπο κάτι. Είναι και το EMF είναι πολύ ήρεμο γενικά εδώ πέρα. Μπορείς να πλησιάζεις κοντά μου. Έχεις τη δύναμη να το κάνεις. Τίποτα. Έχουμε τίποτα. Τίποτα απολύτως. Ούτε και εδώ έρχομαι εκεί. Δεν υπάρχει κάποιο σημάδι. Τίποτα. Θα φανεί βέβαια, δεν το ξέρουμε ακόμα με βεβαιότητα, αν έχει μιλήσει μέσω του EVP. Αυτό δεν το ξέρουμε. Το EVP λοιπόν δεν παίρνει άμεσες απαντήσεις. Δεν μπορείς να ακούσεις άμεσα τις απαντήσεις. Τις ακούς μόνο στο μοντάζ. Τουλάχιστον δεν μπορεί να σε εξωστρακίσει κατά κάποιο τρόπο από την έρευνα λέγοντάς σου κάποιες λέξεις όπως κάνει το Spirit Box, το οποίο είναι ένα ραδιοφωνάκι, πετάει τυχαίες λέξεις και πιάνεις από μια λέξη και δημιουργείς μια ιστορία στο μυαλό σου και νομίζω ότι μιλάς με κάποιο πνεύμα. Αυτό δεν πετάει τυχαίες λέξεις. Αυτό ό,τι ακούει το καταγράφει. Γι' αυτό και χρησιμοποιούμε μόνο EVP. Εγώ προσωπικά δεν άκουσα κάτι, ούτε ένιωσα κάτι, ούτε και το EMF έγινε κάτι. Τα παιδιά από ό,τι μου λένε από εκεί δεν έχει γίνει κάτι.
Οπότε πάω από εκεί να τους βρω. Μέσα κάνει πάρα πολύ ζέστη. Έγινα μουσκε μου. Έχουμε κάτι. Είναι πολύ ωραίο το μέρος. Και από εκεί τα ίδια. Τώρα δεν ξέρω τι έχουν καταγράψει τα EVP. Εξήγησα λίγο. Τι έπαθε? Δεν ξέρω. Μπορεί να έκανε απλά παρεμβολές. Να πατήθηκε. Όχι, δεν πατήθηκε σίγουρα. Ας το κλείσω εγώ. Εξήγησα στον κόσμο λίγο τι παίζει με τα EVP και τα Spirit Box Να. και η διαφορά τους. Οπότε ήρεμα είμαστε όλοι, ήρεμα νιώθουμε όλοι. Τώρα το τι έχει καταγράψει θα φανεί στο μοντάζ. Λοιπόν, οπότε θα αφήσουμε την έρευνα εδώ και έχουμε να ρίξουμε πολύ περπάτημα, έχουμε να κατέβουμε και κάτω με τα πόδια. Ένα λεπτό. Έχουμε να κατέβουμε κάτω με τα πόδια και θα τα πούμε στο αυτοκίνητο. Παιδιά, αυτές ήταν οι κατακόμβες. Δεν παρατηρήσαμε κάτι παρά μόνο στην αρχή, στη δεύτερη σπηλιά. Εκεί νιώσαμε όλοι κάποιο περίεργο συναίσθημα. Τα μηχανήματα δεν πιάσανε κάτι εκτός από τα EVP, το οποίο θα το δούμε αυτό, αν έχουν καταγράψει κάποιον ήχο. Τα EMF μας ήταν ήρεμα, σταθερά. Επίσης όταν στείναμε τον τρίποδα για να κάνουμε το intro, ακούγαμε πίσω από την περίφραξη που ήταν πίσω από την κάμερα, στον Αλέξη δηλαδή, έναν ήχο σαν αγριογούρνο. Έκανε ένα πολύ κοντά μας. Μία από τα δεξιά του Αλέξη, μία από τα αριστερά. Ο Αλέξη μας έκανε νοήματα πίσω από την κάμερα. Το ακούγαμε, αλλά πιστεύουμε ότι ήταν αγριογούρνο. Δεν δώσαμε και πολύ βάση στην αρχή, αλλά δεν ακούσαμε να φεύγει ούτε το αγριογούρνο, ούτε να έρχεται. Δηλαδή δεν ακούσαμε χορτάρια, κλαριά ή βάτα, γιατί εμείς ήρθαμε μέσα από τα βάτα στην ουσία, στις κατακόμβες. Από τα ίδια βάτα ακούστηκε. Από τα ίδια βάτα που ήρθαμε, ακούμε αυτό το φυσικτό πίσω. Και αυτό που λες, λέμε άντε να είναι. Και μετά συνειδητοποιούμε ότι δεν έχουμε ακούσει κάποιο θόρυβο πήγαινε έλα. Εμείς που περπατάγαμε κάναμε πολύ θόρυβο μες στα χορτάρια. Δεν ήταν χορτάρια, ήταν ξερόχορτα. Φάμινη ολόκληρη. Ήταν μόνο ήχος. Εμείς ακούγαμε τον ήχο του, μία ακριβώς πίσω από τον Αλέξη, μία πιο μακριά ξαφνικά, μία αριστερά του, μία. Δεν υπήρχε τίποτα να δεις. Μόνο το Αυτό είναι πολύ περίεργο πάλι. Απλά για τους. Το παραφυσικό. Για το παραφυσικό, για τους γνώστες, λένε ότι έξω από χώρους θρησκευτικής λατρείας, χριστιανικούς, τα δαιμόνια περιτριγυρίζουν το χώρο. Και εμείς ήμασταν μέσα από την περίφραξη την ώρα που άρχισε να ακούγεται και αυτό ακούγονταν ακριβώς έξω από την περίφραξη. Αυτό απλά μας κίνησε μετά την περιέργεια να το σκεφτούμε κάπως έτσι. Να το δικαιολογήσουμε κάπως έτσι. Γιατί όντως καταλαβαίνουμε και οι τρεις τώρα ότι αυτό που ακούγαμε ήταν λίγο έντονο για να είναι αληθινό. Αυτό. Ναι. Αυτό. Κατά τα άλλα θα φανεί τα EVP τι καταγράψανε. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο. Θα τα πούμε στο επόμενο. Καλό βράδυ.